Βρισκόμαστε στο άρθρο συνεργάτες. Οι συνεργάτες είναι το πιο βασικό άρθρο του OpenERP. Εδώ καταχωρούνται ως επαφές όλοι όσοι έρχονται σε συνδιαλλαγή με το νοσοκομείο, οι ασθενείς, οι προμηθευτές, το προσωπικό κτλ. Αν κάνουμε διπλό κλικ στους συνεργάτες, μπορούμε να δούμε μία λίστα με όλους τους συνεργάτες που είναι ήδη καταχωρημένοι στην βάση δεδομένων. Στη λίστα αυτή μπορούμε να εκτελέσουμε αναζήτηση εισάγοντας κάποια λέξη και πατώντας στο πλήκτρο Έβρεση. Στην φόρμα αναζήτησης αρχικά υπάρχουν μόνο τα πιο συχνά χρησιμοποιούμενα πεδία. Για να τα εμφανίσουμε όλα, κάνουμε κλικ στο κουμπί με το συν στα αριστερά, οπότε εμφανίζονται όλες οι διαθέσιμες επιπλέον επιλογές. Επειδή αυτές οι επιπλέον επιλογές χρειάζονται μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις, γι' αυτό και δεν εμφανίζονται ως προεπιλογή. Αφού εντοπίσουμε την εγγραφή που θέλουμε να επεξεργαστούμε, μπορούμε να κάνουμε διπλό κλικ σε αυτήν, οπότε ξεκινάει η επεξεργασία της. Ας επιστρέψουμε όμως στο αρχικό μενού. Αν κάνουμε διπλό κλικ ξανά στους συνεργάτες, ανοίγει νέο παράθυρο στην εφαρμογή μας με τη λίστα συνεργατών. Παρατηρούμε δηλαδή ότι μπορούμε να επεξεργαζόμαστε ταυτόχρονα περισσότερες από μία εγγραφές και να δουλεύουμε σε πολλές λίστες. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό του OpenERP, το οποίο δεν μας δεσμεύει να κλείσουμε την τρέχουσα εγγραφή για να δούμε κάποια άλλη. Στην καρτέλα του συνεργάτη που επιλέξαμε, εμφανίζονται τα πεδία στα οποία μπορούμε να κάνουμε αλλαγές. Αφού ολοκληρώσουμε τις αλλαγές, κάνουμε κλικ στο κουμπί Αποθήκευση στη γραμμή Εργαλείων στο πάνω μέρος της οθόνης για να αποθηκεύσουμε τις αλλαγές. Εναλλακτικά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το συνδυασμό πλήκτρων Ctrl+S. Μπορούμε επίσης να δημιουργήσουμε ένα νέο συνεργάτη κάνοντας κλικ στην επιλογή Νέο ή να διαγράψουμε το συνεργάτη εφόσον διαθέτουμε τα απαραίτητα δικαιώματα κάνοντας κλικ στο κουμπί Διαγραφή. Πιο δεξιά, στη γραμμή Εργαλείων, υπάρχουν οι επιλογές Φόρμα και Λίστα. Κάνοντας κλικ, μπορούμε να αναλάσουμε την προβολή από λίστα πολλών εγγραφών σε φόρμα επεξεργασίας μόνο μίας εγγραφής. Με τα βέλη πίσω και μπροστά μπορούμε να μετακινούμαστε με τη σειρά σε όλες τις εγγραφές, είτε βρισκόμαστε σε προβολή λίστας είτε σε προβολή φόρμας.